Φίλοι και φίλες, γεια σας. Σας καλωσορίζουμε για άλλη μια φορά στο κανάλι μας. Εάν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, τώρα είναι η καλύτερη στιγμή. Ελπίζω να έχετε καταλάβει όλοι με τι θα ασχοληθούμε σήμερα. Μα φυσικά με το motion tracking. Ένα πολύ όμορφο εφέ απόκρυψης τμήματων του βίντεο. Ας πάμε να το δούμε. Έχω βρει και προσθέσει στο χρονοδιάγραμμα του Filmora το αντίστοιχο βίντεο που βλέπετε. Θα εργαστούμε πάνω στην απόκρυψη του προσώπου του πρώτου παιδιού. Έχουμε τρεις επιλογές για να βρούμε το motion tracking. Η πρώτη επιλογή είναι να κάνουμε δεξί κλικ πάνω στο βίντεο και να το αναζητήσουμε. Η δεύτερη επιλογή είναι η συντόμευση από το πληκτρολόγιο με το Alt-Sin-X. Και η τρίτη επιλογή να κάνουμε διπλό κλικ πάνω στο βίντεο, να ανοίξει καρτέλα εργαλείων και να τικάρουμε το motion tracking από εδώ. Ό,τι και να επιλέξετε, το ίδιο αποτέλεσμα θα έχει. Επιλέγοντας το λοιπόν, βλέπουμε στην οθόνη προβολής να έχει σχηματιστεί ένα τετράγωνο. Σύρτε το, τοποθετήστε το ακριβώς στο κέντρο που θέλετε να αποκρύψετε και προσαρμόστε. Βεβαιωθείτε ότι η κεφαλή αναπαραγωγής είναι στην αρχή του βίντεο. Η επόμενη μας κίνηση είναι να πατήσουμε το Start. Θα δείτε ότι το Filmora καταγράφει ακριβώς την κίνηση που θέλουμε να αποκρύψουμε, έτσι ώστε το τετράγωνο ακολουθεί την ίδια κίνηση που θα αποκρύψουμε αργότερα. Αφού λοιπόν τελείωσε η διαδικασία, εμφανίστηκε ένα αναπτυσσόμενο μενού. Η πρώτη επιλογή δεν μας κάνει απολύτως τίποτα. Στη δεύτερη επιλογή από κάτω, Import from Computer, μπορούμε να προσθέσουμε μία φωτογραφία. Και στην τρίτη επιλογή μπορούμε να προσθέσουμε ένα μοσαϊκό, κάτι σαν pixel. Επιλέγοντας το, βλέπετε ότι έχει τοποθετηθεί στο χρονοδιάγραμμα. Το μοσαϊκό όμως αυτό μπορούμε να το βρούμε και από το πεδίο των εφέ. Αναζητήστε μοσαϊκό και προσθέστε το στο ίδιο μέρος. Ό,τι και να επιλέξετε, ίδιο αποτέλεσμα έχει. Επιμικρύνετε τη διάρκεια του έως το τέλος του βίντεο. Με διπλό κλικ λοιπόν πάνω στο βίντεο ανοίγει η καρτέλα του motion tracking. Πάμε τώρα να προσαρμόσουμε το μοσαϊκό. Από ό,τι βλέπετε, το τετράγωνο έχει εξαφανιστεί. Με το κουμπί αυτό το τετράγωνο εμφανίζεται. Προσαρμόστε το μοσαϊκό κατά αυτόν τον τρόπο. Μπορείτε να αλλάξετε τη μορφή του μοσαϊκού κάνοντας διπλό κλικ πάνω του, έχει διάφορα έτοιμα preset και επιλέξτε αυτό που σας αρέσει. Εγώ θα επιλέξω αυτό. Παρακάτω έχει κάποιες επιλογές διαφάνειας, πόσο πυκνότητα θα έχει το μοσαϊκό μας. Πατάμε OK και πάμε να δούμε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι πριν παίξει το βίντεο μας. Στο αναπτυσσόμενο μενού που είπαμε πριν από λίγο, πρέπει να επιλέξουμε τι θα διαβάσει το motion tracking. Εμείς θα βάλουμε το μοσαϊκό, το οποίο τοποθετήσαμε από τα εφέ, αν θυμόσαστε. Για να το δούμε. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα να κάνουμε την ίδια διαδικασία, αλλά αντί για μοσαϊκό να βάλουμε παράδειγμα το λογότυπό μας. Μεταβείτε στο μοσαϊκό, κάντε απόκρυψη του καναλιού και στη θέση του τοποθετήστε το λογότυπο. Μεγαλώνουμε ξανά τη διάρκεια του. Με διπλό κλικ πάνω στο βίντεο εμφανίζουμε το τετράγωνο αν έχει εξαφανιστεί και προσαρμόζουμε το λογότυπο μας.
πατάμε OK και από το αναπτυσσόμενο μενού επιλέγουμε την ονομασία του λογότυπου. Αν δείτε, το λογότυπο έχει την ονομασία αυτή, άρα και στο αναπτυσσόμενο μενού ψάχνουμε να βρούμε ακριβώς το ίδιο όνομα. Το επιλέγουμε και πάμε να παίξει το βίντεο. Τέλεια. Θα σας κουράσω λίγο παραπάνω, αλλά θέλω να σας δείξω πώς μπορούμε να αποκρύψουμε δύο πρόσωπα. Καταρχήν αναβάζουμε μία θέση παραπάνω και το λογότυπο και το μοσαϊκό, το οποίο χρησιμοποίησαμε στην πρώτη απόκρυψη του βίντεο, και ξαναπροσθέτουμε το αρχικό μας βίντεο στη θέση την κενή. Έτσι έχουμε δύο ίδια βίντεο στο χρονοδιάγραμμα. Κάνουμε διπλό κλικ αυτή τη φορά στο δεύτερο βίντεο και ακολουθούμε ακριβώς την ίδια διαδικασία που ακολουθήσαμε και στο πρώτο βίντεο. Αυτή τη φορά όμως προσαρμόζουμε το motion tracking στο δεύτερο πρόσωπο που θέλουμε να αποκρύψουμε. Η κεφαλή αναπαραγωγής είναι στην αρχή και πατάμε το Start. Αυτή τη φορά επιλέγω ένα διαφορετικό χρώμα λογότυπου για να μην σας μπερδέψω, αν και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το ίδιο. Ας το προσαρμόσουμε στο τετράγωνο. Μην ξεχάσετε να εμφανίσετε το τετράγωνο πατώντας εδώ, και από το αναπτυσσόμενο μενού επιλέξτε τη νέα ονομασία, το νέο σας λογότυπο. Αγνοήστε την δική μου ονομασία και προχωρήστε. Έτσι λοιπόν, συνοπτικά βλέπετε στην οθόνη του υπολογιστή σας ότι τα άσπρα βέλη είναι για το πρώτο βίντεο και για το πρώτο λογότυπο και τα μαύρα βέλη είναι για το δεύτερο βίντεο και το δεύτερο λογότυπο. Για το πρώτο βίντεο χρησιμοποίησαμε το κίτρινο λογότυπο και για το δεύτερο βίντεο χρησιμοποιήσαμε το κόκκινο λογότυπο. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο μας για σήμερα, αρκεί να εξοικειωθείτε λίγο. Είμαι σίγουρος ότι μπορείτε και εσείς να τα καταφέρετε. Αν συναντήσετε δυσκολίες, αφήστε σχόλια και θα απαντήσω. Εάν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι να κάνετε. Μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι να τα ξαναπούμε, γεια και χαρά σας!